Δεν μιλάμε τώρα. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο παλσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιο και δι' αυτόν την οικουμένη αγινέσας φιλάνθρωπε δόξασι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεότο και Παρθένε, το χειρόνιμον τα έργα κατευθύνω και συγχώρησον των πτεσμάτων ημών έτησεν, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυ και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δύναμις, δύναμις, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Προσέξατε το Κύριο εν φόβο και αγαλιάστε αυτό εν τρόμο. Πράξαστε παιδείας μη ποτέ οργιστεί Κύριος. Σοφία. Καθολικής επιστολής Ιακώβου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, τι σοφός και επιστήμον εν ημίν δειξάτω εκ της καλής αναστροφής τα έργα αυτού εν πράητη της σοφίας. Ιδε ζήλων πικρών έχετε και ρηθίαν εν την καρδία ημών. Μη κατακαυχάστε και ψεύδεστε κατά της αληθείας. Ου και στην αυτή σοφία άνωθεν κατερχομένη, αλεπίγειος ψυχική δαιμονιώδης, όπου γαρζήλος και ρηθεία, εκεί ακαταστασία και πανφαύλων πράγμα. Ιδε άνωθε σοφία πρώτον μεν αγνίεστην, έπειτα ειρηνική επίοικης ευπήθης μεστή ελέους και καρπών αγαθών, αδιάκριτος και ανυπόκριτος, καρπός δε της δικαιοσύνης εν ειρήνης πήρετε, της ποιούσιν ειρήνη. Και ημίν, το Πνευλούια, Σοφία, ακούσαμεν το Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση, το πνεύματί σου, εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο επορεύοντο οι γονείς του Ιησού κατέτους Ιερουσαλήμ, τη εορτή του Πάσχαν, και ότε γένετο ετών 12 αναβάντων αυτών εις Ιερουσάλημα κατά το έθος της εορτής, και τελειωσάντων τας ημέρες,
εν το υποστρέφειν αυτούς υπέμεινεν Ιησούς ο πες εν Ιερουσαλήμ και ουκ έγνω Ιωσήφ και η μήτηρα αυτού. Νομίσαντες δε αυτόν εν τη συνοδεία είναι ήλθον ημέρες οδών και ανεζήτουν αυτόν εν τη συγγενέση και εν της γνωστής. Και μη ευρώντες αυτόν υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ ζητούντες αυτόν. Και γένετο μεθημέρες 3 έφρον αυτόν εν το ιερό καθιζόμενον εν μέσω των διδασκάλων και ακούοντα αυτόν και περωτώντα αυτούς. Εξίσταντο δε πάντες οι ακούοντες αυτού επί της συνέση και της αποκρίσης ειν αυτού. Και οι δόντες αυτών εξεπλάγησαν και προς αυτόν η μήτηρα αυτού είπε «Τέκνον, τι επίσας ημίν ούτως, ειδού ο πατήρ σου καγώ δεινόμενοι εζητούμεν σε». Και είπε προς αυτούς «Διότι εζητείτε με, ουκ είδετε ότι εν της του πατρός μου δίνε με». Και αυτοί ουκ συνήκαν το ρήμα ο ελάλησεν αυτής. Και κατέβη με ταυτόν και ήλθεν εις Ναζαρέτ και είναι υποστασόμενος ο αυτής. Και η μήτηρα αυτού διετήρη πάντα τα ρήματα ταύτα εν την καρδία αυτής. Και Ιησούς προέκτοπε σοφία και ηλικία. Και χάρητη παρά Θεό και ανθρώπη. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε, Κύριε ελέησον. υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε, Κύριε ελέησον. υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε, Κύριε ελέησον. υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Κυρίλλου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε, Κύριε ελέησον. υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθώμε, Κύριε ελέησον. υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθώμε, Κύριε ελέησον. υπέρ των εν τη σχολή ταύτη διδασκόνων και διδασκομένων των γονέων και κηδεμόνων αυτών, των ευεργετών και δωρητών, των εφόρων και πάνων των συντελούντων εις την κατά Θεόν επίδοσιν της σχολής του Κυρίου δεηθώμε, Κύριε ελέησον. αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάρητη, Κύριε ελέησον. της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ, Κύριε, Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. αμήν. Ειρήνη πάση Εν το πνεύμα σου, Σκευαλάσιμο το Κυρίο κλείνομαι. Κύριε. Κλείνω Κύριε του σου και πάξον ημών. Ο εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος και αγιάσας τα ύδατα και ευλόγησον πάντα ημάς. Τους δια της κλήσεως του εαυτόν αυχένος σημαίνοντας τότης δουλείας πρόσχημα και καταξίωσον ημάς εμπληστήνε του αγιασμού σου, δια του ύδατος τούτου μεταλήψεως και εραντισμού και γενέστον ημίν Κύριε, εις υγεία, ψυχή και σώματος. Σίγαρο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών και εσύ τη δόξανα και ευχαριστία και προσκύνηση αναπέμπομε το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την νίκαια ή και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου, ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου, ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύσης κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσο φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Κάντε το σταυρό σας, μπράβο τα παιδιά μου. Να σας φωτίσει ο Θεός. Μας πείσει, Θεότο και παρθένε, παρότι με λύματα ημών και παρέχουσα η όρτα της ελπής την απάντηση. Συγγνώμη, είστε καλά. Όχι. Καλή υπομονή να έχετε. Υγεία. Ευχαριστούμε Θεό. Εκ μέρους του Σεβασμιωτάτου Μετροπολίτου Ρόδου Κυρίου Κύριο Κύριλλο, σας μεταφέρω τις ευλογίες του και τις ευχές του και σας εύχεται καλή χρονιά με υγεία και καλή πρόοδο. Λοιπόν, ο κύριος Αντιδήμαρχος Νοτίας Ρόδου θα σας πει δύο λόγια. Αφού έχουμε τις ευχές του Σεβασμιότατου και των Αγίων Πατέρων εδώ, εύχομαι κι εγώ η νέα σχολική περίοδος υγεία, δημιουργία και πρόοδο. Να είστε καλά. Λοιπόν, να πω κι εγώ δύο πραγματάκια. Ακούστε με λίγο. Πρώτον, ένα μεγάλο χειροκρότημα για να καλωσορίσουμε τους μαθητές της πρώτης γυμνασίου. Καλώς ήρθατε στο σχολείο μας. Καλώς ήρθατε, καλή πρόοδο, καλή δύναμη.